Το οποίο νομίζω πρέπει να πάρω άδεια από τη σκορδά για να μην τα ακούσω εγώ. Γιατί? Είναι αυστηρό ο κατάλληλο. Θα είπαμε. Τι κάνουμε. Να το πω. Νίκο Καρβέλα, νέο τραγούδι. Θεούλα, ακούστε το τραγούδι. Δεν ξέρω. Ακούστε τώρα, κυρία μου και κυρία μου. Σαβούρο μπιπ λέει ότι είναι. Κοντινό στη Φέη, παρακαλώ. Α, ωραία. Α, μπιπ μου, σαβούρο μπιπ. Παιδιά, εγώ το λέω, τι κοντινό. Όχι, απλά είναι όλο μπιπ το τραγούδι. Μιλάει και για παιδιά. Άμα να μην καταλάβουμε το θέμα, γιατί να το παίξουμε, ρε παιδιά. Για πάμε να το δούμε, να το κόψουμε στον αέρα. Λίγο, λίγο. Λίγο, μια τζούρα. Είμαστε ακουμπήσει. Πες μου τι σου χρωστάω. Ποιο νόμο βάζεις μια ζωή. Πες μας, Φέη. Πραγματικά θεωρώ ότι ο Καρβέλας το καταδιασκεδάζει. Με εμάς. Θεωρώ, όχι με εμάς. Θεωρώ ότι είναι πλάκα. Δεν μπορώ να το δω διαφορετικά. Να στο φέρω. Όταν σα λέει σαβουρό, μπίπε τέτοια μου, προφανώς πλάκα κάνει. Να σου πω κάτι. Πλάκα κάνει. Ναι, αλλά δε τη μουσική τι ώρα που είναι. Συγγνώμη, Γιώργο. Καλά ρε παιδιά τώρα, μην τρελαθούμε τώρα, είναι και φοβερή μουσική. Από αυτά που ακούμε, Γιώργο, να δούμε τα τραγούδια που ακούμε στους ραδιοφωνικούς σταθμούς. Γιώργο, εσύ που είσαι ένα καλός μαθητής, εμμυολογική ανάλυση. Απευθύνεται αυτή τη στιγμή, μιλώντας σε σαβουρό, καταλαβαίνουμε τι λέει. Το δεύτερο εδώ πιανό μιλάει στο φίδι του, τι λέει. Νομίζω λέει σαβουρογάμι. Ναι, στο φίδι του μιλάει. Φίδι, λέει φίδι. Στο φίδι. Στο ραδιόφωνο μπορεί να πει. Στο ραδιόφωνο δεν ξέρω. Πα τώρα αγοράζει, δεν το κατεβάζει στο YouTube και το ακούσε. Μπορεί δισκογραφικά να βγει το. Έχει βγει στο CD. Και γράφει πίσω ένα, δύο, τρία τα τραγούδια, γράφει αυτό το τίτλο. Τι λέτε, καλέ, μωρέ. Άκου να πα αστεράκια και τέτοια. Το τίτλο μπορεί να απαγορεύεται να γραφτεί αυτή η λέξη αν μπορείτε στο πίσω. Το τραγούδι μπορεί. Το τραγούδι σαφώς μπορεί να βγει στο δισκοπωλείο, στο CD, αλλά ο τίτλος πίσω δεν ξέρω αν μπορεί να γραφτεί αυτή η λέξη. Να ρωτήσω κάτι. Γιατί έχετε κρύψει τα μάτια του. Ναι. Όχι, είναι έτσι. Α, στο YouTube έτσι ανέβηκε, εντάξει, ναι. Νόμιζα ότι το έχετε κρύψει. Για να μην το βλέπει, δεν κατάλαβα. Θα στο κάνω. Άμα έβγαζε το σαβουρό μπιπ του να το κρύψουμε. Αλλά τα μάτια δεν κατάλαβα. Δηλαδή το σαβουρό μπιπ να το κρύβαμε, αλλά τα μάτια δεν κατάλαβα. Δηλαδή λίγο μπερδεύτηκα. Πάντως η ελληνική μουσική είναι συμβολικό και αυτό που βλέπει, ας πούμε.